Γεια σας, αυτή είναι η αγωνιστική του Γκαζέτα. Είμαι ο Αντώνης Σαούλης. Πριν περάσουμε στις τρεις καθιερωμένες μας κατηγορίες, μπαίνετε στο site της Super League, ψηφίζετε Nivea Men Best Goal και Nivea Men Player of the Month. Ολοκληρώθηκε η 15η αγωνιστική της Super League, μια εμβόλυμη αγωνιστική. Μαζί με τον Κωνσταντίνο Ζάλιαρη θα σχολιάσουμε τις τρεις κατηγορίες. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Χαίρετε. Η ενδεκάδα λοιπόν της 15ης αγωνιστικής, σύστημα 4-4-2, δεν μπορούμε να βάλουμε περισσότερους από δύο παίκτες της ίδιας ομάδας. Ξεκινάμε από τη θεσματοφύλακα. Νομίζω, Κωνσταντίνε, θα συμφωνήσουμε. Διούδης από τον Παναθηναϊκό. Ναι, έκανε τα πάντα για να κρατήσει το 0 για την ομάδα του σε πολύ δύσκολες στιγμές και στο πρώτο ημίχρονο με τις ευκαιρίες που είχε Απόλλωνας και στο δεύτερο όταν πλέον ο Παναθηναϊκός είχε μείνει με 10. Οπότε νομίζω δικαιωματικά πηγαίνει εκεί. Τετράδα στην άμυνα, δεξιά ο Σάκητς, αριστερά ο Νάτσος του Ατρομήτου και στο κεντρικό αμυντικό δίδυμο βρίσκουμε τον Βαφέα του Όφη, αν και έπαιξε χαφ στο μάτσε με την Λαμία, και τον Κάργα από τον Πας Γιάννηνα. Νομίζω αξίζει να σταθούμε στον Νάτσο και τον Βαφέα. Έχουν πετύχει και οι δύο πολύ σημαντικά γκολ. Ο Βαφέας εξαιρετικό για την ομάδα του, για τον Όφη, ο οποίος επέστρεψε στις νίκες. Και ο Νάτσος φυσικά έχει πετύχει το 3-2 στις καθυστερήσεις σε μια τεράστια νίκη για τον Ατρόμητο απέναντι στον ΠΑΟΚ, κάνοντας ωραία την κίνηση μέσα στην περιοχή παρά το γεγονός ότι είναι μπακ. Εκμεταλλεύτηκε την αντεπίθεση, οπότε είναι αυτός ο κορυφαίος αριστερός μπακ. Θα το σχολιάσουμε και στη συνέχεια το μάτσο του Ατρόμητου με τον ΠΑΟΚ. Τετράδα στα χαφ, Βαλμπουενά δεξιά, με Γιάδα από τον Όφη αριστερά και ο Χαρίσης με τον Καμαρά στον άξονα της μεσαίας γραμμής. Ναι, και οι τέσσερις αυτοί που αγωνίστηκαν για τις ομάδες τους ήταν από τους καλύτερους. Βαλμπουενά έχει τις δύο ασίστ από τα 4 γκολ που πέτυχε ο Ολυμπιακός στην Τρίπολη. Ο Χαρίσης ήταν εξαιρετικός απέναντι στον ΠΑΟΚ, πέτυχε και γκολ για τον Ατρόμητο και μάλιστα δεν ήθελε και να το πανηγυρίσει, δείχνοντας σεβασμό στην ομάδα της Θεσσαλονίκης. Ο Καμαρά έχει εκπληκτικό γκολ με το μονοκόμματο σουτ. Παρεμπιπτόντως, μπορεί κάποιος να το ψηφίσει ως Nivea Men Best Goal στο site της Super League. Και ο Μεγιάδο για τον Όφη έκανε μεγάλη διαφορά για την νίκη επί της Λαμίας. Ήταν παντού στον αγωνιστικό χώρο που βοήθησε πάρα πολύ τους κριτικούς να επιστρέψουν στις νίκες μετά από την κακή ήττα από τον Πανετολικό. Λοιπόν, στην επίθεση είχαμε πρόβλημα σε αντίθεση με την προηγούμενη αγωνιστική που δεν ξέραμε πού να τους πρωτοχωρήσουμε. Τώρα δεν είχαμε επιθετικούς που σκόραραν. Δύο επιθετικοί ουσιαστικά σκόραραν, ο Φώτης Ιωαννίδης και ο Σφιντέρσκι. Τον Σφιντέρσκι δεν θα τον βάλουμε, γιατί ήταν και μοιραίος για τον ΠΑΟΚ, έχασε πάρα πολλές ευκαιρίες να καθαρίσει τη νίκη για τον δικέφαλο του Βορρά. Οπότε βάζουμε τον Φώτη Ιωαννίδη από τον Παναθηναϊκό, που με τον γκολ του χάρισε τη νίκη κόντρα στον Απόλλωνα Σμύρνης, και θα βάλουμε και τον Μπερτόλιο ως ψευτοενιάρη για να κλείσουμε την ενδεκάδα, Κωνσταντίνε. Ο Σφιντέρσκι έχει χάσει ευκαιρίες για τον ΠΑΟΚ, αλλά έχει χάσει και πολύ εύκολα γκολ. Εδώ θα μπορούσε να έχει κάνει κάτι πολύ καλύτερο και ίσως και να καθαρίσει το ματς στο Περιστέρι. Οπότε ο Φώτης Ιωαννίδης για τον Παναθηναϊκό ήταν πρώτη του παρουσία στην εντεκάδα για φέτος. Επιμπόλωνη το πρώτο του γκολ με την πράσινη φανέλα, έκανε τη διαφορά για τους πράσινους. Και ο Μπερτόλιο για τον Άρη έχει πετύχει ένα τρομερό γκολ. Έχει κάνει πολύ ωραία προσποίηση, πολύ ωραία ποδιά στον τελευταίο αμυντικό. Είχε προειδοποιήσει και λίγο νωρίτερα, είχε δείξει τις διαθέσεις του θέλοντας να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Οπότε ήταν εκείνος που καθάρισε για τον Άρη. Δεύτερη κατηγορία, η στιγμή της αγωνιστικής. Κωνσταντίνε, σου δείχνω τρεις φωτογραφίες. Διαλέγεις εσύ ως την καλύτερη για την 15η αγωνιστική της Super League. Πρώτη φωτογραφία από το ματς στη Ριζούπολη, Απόλλωνας Σμύρνης Παναθηναϊκός. Φυσικά θα σταθούμε στον τραυματισμό του Διούδη με τον Ιωαννίδη του Απόλλωνα. Και έχει μεγάλο ενδιαφέρον το ότι οι γιατροί του Παναθηναϊκού έτρεξαν και στους δύο, και στον παίκτη των Πράσινων και στον παίκτη του Απόλλωνα, αλλά φυσικά και την κίνηση που έψαχνε μετά ο Διούδης να δει αν ο Ιωαννίδης είναι καλά στην υγεία του. Ναι, ήταν το προφανές νομίζω από τη στιγμή που κατάλαβαν ότι ο Ιωαννίδης είχε το πιο σημαντικό πρόβλημα από τους δύο και ο Διούδης μόλις σηκώθηκε μετά το σχίσιμο που είχε στην μύτη ρωτούσε για τον Ιωαννίδη. Ο Ιωαννίδης ήταν πολύ πιο άτυχος, χτύπησε το κεφάλι του και στον αγωνιστικό χώρο πέφτοντας. Είχε ένα κάταγμα στο ζυγωματικό όπως φάνηκε λίγο αργότερα και στο νοσοκομείο. Αλλά νομίζω ήταν προφανές ότι οι γιατροί θα βοηθούσαν περισσότερο εκείνον που είχε το πιο σοβαρό πρόβλημα. Ευτυχώς και ο Ιωαννίδης είναι μια χαρά. Δεύτερη φωτογραφία, η αφιέρωση του Καμαρά στον Ομάρ Ελαμπτελαουί, τον πρώην συμπαίκτη του. Ο Ομάρ, ο οποίος περνάει δύσκολες στιγμές στην Τουρκία με την Γαλατά Σαράι και με τον τραυματισμό που υπέστη την πρωτοχρονιά, έβαλε τον γκολ, έδειξε τον αριθμό με το 14 με τα δάχτυλά του και την αφιέρωσε αυτή την υπέροχη γκολάρα στον Ομάρ Ελαμπτελαουί.
Όμορφο γκολ από τη μία και όμορφη κίνηση από την άλλη. Ο Μάρ, τον οποίο δεν τον έχουν ξεχάσει στον Ολυμπιακό. Αρκετοί ήταν εκείνοι και μέσω social media που δήλωσαν την στήριξή τους στον άτυχο ποδοσφαιριστή που είχε την μεγάλη ατυχία μέσα στις γιορτές με το βεγγαλικό που έσκασε στα χέρια του. Οπότε, ναι, δείχνουν έτσι την σύμπνοια και το ότι παγιοί συμπαίκτες μεν, αλλά φίλοι παραμένουν όπως και να έχει. Τρίτη φωτογραφία είναι το ξέσπασμα των ανθρώπων του Αντρομήτου στον γκολ του Νάτσου. Νομίζω ότι πρέπει να το βάλουμε όλο μαζί, τα όσα έγιναν τα τελευταία 11 λεπτά στο Περιστέρι. Έχουμε τον γκολ του Άρντα, έχουμε την ισοφάριση από τον Χαρίση και έχουμε και buzzer beater από τον Νάτσο για να γίνει αυτό το εκπληκτικό 3-2 στο Περιστέρι. Νομίζω ότι χίλιες φορές που υπάρχει και το VAR για τον Ατρόμητο, παρά το γεγονός ότι τους έκοψε την χαρά, γιατί ο Νάτσος φεύγει να πανηγυρίσει, γλιστράει, πέφτει στα γόνατα, ξανασηκώνεται να διαμαρτυρηθεί, αλλά νομίζω ότι τους δικαίωσε το VAR σε σχέση με το σημαίακι που σήκωσε ο υπόπτης. Οπότε το γεγονός ότι τους έκοψε για λίγο τη χαρά και πανηγύρισαν αργότερα δεν τους ενοχλεί και ιδιαίτερα, αφού πήραν μεγάλη νίκη. Και που καταλήγεις? Νομίζω καταλήγουμε στην περίπτωση του μάτς του Παναθηναϊκού με τον Απόλλωνα, εκεί όπου είχαμε τον σοβαρό τραυματισμό και το παντελώς λογικό περιστατικό με τον γιατρό του Παναθηναϊκού να τρέχει πάνω στον Νίκο Ιωαννίδη, από τη στιγμή που εκείνος ήταν αυτός που είχε το πιο σοβαρό πρόβλημα από τους δύο. Και φυσικά με τον Σωκράτη Διούδη, μόλις σηκώθηκε από τον αγωνιστικό χώρο, να ρωτάει τους γύρω του αν είναι εντάξει ο αντιπαλός του. Στιγμή της αγωνιστικής, λοιπόν, η φάση με τους δύο παίκτες στο Απόλλων Παναθηναϊκός, Διούδης και Ιωαννίδης. Τρίτη και τελευταία κατηγορία, ο MVP της αγωνιστικής δεν μπορεί να είναι άλλος από τον Σπύρο Νάτσο, ο οποίος ως αριστερό μπακ που έπαιξε στο μάτς με το Ατρόμητο με τον ΠΑΟΚ εμφανίστηκε να γίνει center force στην τελευταία φάση του αγώνα και να κρίνει το μάτς. Είναι ο άνθρωπος που έχει δώσει την πιο σημαντική νίκη από όλες στην Super League σε αυτή την αγωνιστική. Και όχι μόνο αυτό, αν και είχε διανύσει όλο το γήπεδο για να φτάσει μέχρι και την περιοχή, κάνει εξαιρετικό πλασέ παρά την κούραση που μπορεί να έχει και το πολύ προχωρημένο χρονικά σημείο του παιχνιδιού. Κάνει το 3-2 και χαρίζει αυτή την τεράστια νίκη. MVP της αγωνιστικής, λοιπόν, ο Σπύρος Νάτσος. Αυτή ήταν η αγωνιστική του Γκαζέτα. Μέχρι την επόμενη φορά, εσείς μπαίνετε στο site της Super League, ψηφίζετε Nivea Men Best Goal και Nivea Men Player of the Month.